Καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο. Βασίλης εδώ και σήμερα έχουμε τη σειρά που σας προτείνω τι PC να φτιάξετε ανάλογα το budget που έχετε ζητήσει εσείς οι ίδιοι. Στο προηγούμενο βίντεο λοιπόν, πολλοί από εσάς είχατε ζητήσει ένα σύστημα στα 1000 ευρώ και όπως είδατε και από τον τίτλο, αυτό θα γίνει σήμερα. Τι θέλω να κάνετε πριν ξεκινήσουμε? Να πάτε κάτω στην περιγραφή και να γράψετε ένα σχόλιο τι θα θέλατε να δείτε σε επερχόμενο βίντεο, δηλαδή τι budget PC θα θέλατε να δείτε σε επερχόμενο βίντεο. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Φυσικά μαζί μας και σήμερα, όπως και σε κάθε τέτοιου είδους βίντεο, έχουμε το kavadza.gr, το πολύ γνωστό ηλεκτρονικό κατάστημα, που τι μας προσφέρει θα ρωτήσετε τώρα, καθίστε να σας πω αμέσως. Αυθημερών παράδοση σε 250 περιοχές της Αττικής, μιλάμε για άμεσα διαθέσιμα προϊόντα, έρχεστε εδώ, βάζετε το TAF Kappa και βλέπετε αν υποστηρίζετε η συγκεκριμένη υπηρεσία και για εσάς. Εννοείται ότι στέλνει σε όλη την Ελλάδα, αλλά μιλάμε τώρα για την Αττική και την αυθημερών παράδοση μόνο. Πιστοποιήσεις, κυρίες και κύριοι, διεθνείς πιστοποιήσεις που δίνουν ένα κύρος στο κατάστημα. Και τέλος, 99,9 ικανοποιημένοι πελάτες σύμφωνα με τις δικές σας αξιολογήσεις και βλέπετε κιόλας σε ποιες πλατφόρμες έχουν γίνει. Πάμε να ξεκινήσουμε και να δούμε εδώ το κόκκινο κουμπάκι που είναι ο PC Builder, που πάντα εγώ τον έχω έτσι ανοιχτό, και να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, είπαμε, σύστημα στα 1000 ευρώ. Γενικότερα τα πράγματα είναι δύσκολα για τους υπολογιστές και μια συχνή ερώτηση που λαμβάνω είναι, Βασίλη, πότε θα πέσουν οι τιμές, πότε θα έρθουν στα φυσιολογικά τους. Γενικότερα εδώ και ένα χρόνο λέμε, κάντε υπομονή, μην αγοράζετε υπολογιστή, θα πέσουν οι τιμές, αλλά αυτό, παιδιά, δεν βλέπω να γίνεται σύντομα. Έχω διαβάσει κάμποσα άρθρα που λένε ότι το πρόβλημα με τα chip γενικότερα θα συνεχιστεί και το 2023, όχι το 2022. Οπότε οι υπολογιστές για κανένα χρόνο, οι τιμές βασικά των εξαρτημάτων για τους υπολογιστές, βλέπω να είναι ίδιες. Δεν έχουμε κάποια πτώση, ίσα ίσα έχουμε και άλλες αυξήσεις, οπότε... Αν θέλετε υπολογιστή, το να περιμένετε 6 μήνες ίσως είναι και χειρότερα. Δεν ξέρω, μάλλον πρέπει να τον αγοράσετε τώρα. Τα ζυγίζετε κι εσείς, ψάχνεστε κι εσείς και το βλέπετε. Θέλω να κάνουμε και μια κουβεντούλα κάτω στα σχόλια τι πιστεύετε εσείς που βλέπετε αυτό το βίντεο. Οπότε πάμε τώρα εδώ να προπορευτούμε με τα πράγματα και την κατάσταση που συμβαίνει τώρα και να ξεκινήσουμε. Για κουτάκι στα 1000 ευρώ θα πάω σε κάτι πάρα πολύ γνωστό. Το έχουμε δει πάρα πολλές φορές. Το συγκεκριμένο είναι το Cougar MX410 Mesh G RGB. Πολύ τίμιο κουτί το συγκεκριμένο, γιατί έχουμε μπροστά μες για να περνάει αέρας, έχουμε σίτα για την ακρίβεια, 4 RGB ανεμιστήρες, έχουμε και κάποιες λεδοτενίες, είναι και αρκετά όμορφο το συγκεκριμένο κουτί και ποιοτικό για τα χρήματά του και έχουμε και μπόλικο airflow έτσι ώστε να μην έχουμε κάποιο πρόβλημα. Τιμιότατο κάτι λιγότερο από 70 ευρώ ζητάει και σε αυτό έχει ανέβει η τιμή του λόγω της αυξημένης ζήτησης, έχει ανέβει η τιμή του, ξαναλέω όμως τι να κάνουμε, προπορευόμαστε με αυτά που έχουμε. Αυτό λοιπόν θα είναι το κουτί. Μετά πάμε στον επεξεργαστή και στη μητρική, για την ακρίβεια στη μητρική θα πάμε τώρα, που εδώ πέρα δυσκολεύτηκα αρκετά. Και γιατί το λέω αυτό, σε πράγματα που ήταν κάτι στανταράκι και αυτό το διάστημα με τις αυξημένες τιμές, τώρα είδε τα βρίσκεις ή τα βρίσκεις και αυτά σε αυξημένες τιμές. Λοιπόν, για να δούμε τώρα σε τι θα πάμε. Για μητρική θα πάμε σε αυτήν εδώ από την ASRock, να την τσεκάρουμε και λίγο καλύτερα. Ικανοποιητική μητρική συγκεκριμένη, 4 αντιμάκια για RAM, παίρνει M2 υποδοχή και όχι μόνο μία. Έχουμε πίσω κάμποσες USB, βλέπετε 4 USB 3, 2 USB 2. Εντάξει, έχουμε και για την εικόνα που δεν τη χρειαζόμαστε, διάφορες υποδοχές. Είναι συγκεκριμένη μητρική για τον επεξεργαστή που θέλουμε. Και εδώ, ιδανικά, εγώ θα ήθελα να πήγαινα σε κάποιο B560 για την ακρίβεια και σε κάποιον 11400. Για παράδειγμα, 11400F για την ακρίβεια. Βέβαια, αυτό δεν είναι εφικτό να πάμε εκεί πέρα. Γιατί ο 11400 δεν υπάρχει πουθενά. Σύν ότι έχει ανέβει και αρκετά η τιμή του. Πιο πιθανό είναι να βρούμε αυτόν εδώ, τον 10400F, ο οποίος επίσης έχει ανέβει η τιμή του αρκετά. Έχει φτάσει στα 177 ευρώ, εκεί που τον παίρναμε, ξέρω εγώ, 140 μέσα στο διάστημα αυτό εδώ με τις αυξημένες τιμές. Δυστυχώς έχει ανέβει και σε αυτόν η τιμή του, αλλά και ο αντίστοιχος AMD Ryzen 5 3600 έχει ξεπεράσει τα 220 ευρώ. Οπότε, σαν VFM για τα 1000 ευρώ, πλέον θεωρείται ο 10400F. 6 πυρήνες, 12 threads, μέγιστη συχνότητα τα 4,3 GHz, δεν είναι ξεκλείδωτος, δεν έχει ενσωματωμένα γραφικά γιατί δεν θα τα χρειαστούμε, θα βάλουμε κάρτα γραφικών και έχει και ψύχρα μέσα στη συσκευασία που για αρχή θα κάνει μια χαρά τη δουλειά της. Οπότε ναι, μένουμε στη 10η γενιά λόγω των τιμών αναγκαστικά. Συνεχίζουμε με την κάρτα γραφικών, την οποία δεν θα τη βρούμε εδώ πέρα, δεν υπάρχει εδώ πέρα, θα την έχω εγώ όμως σε link από κάτω και προτείνω να πάτε σε αυτήν εδώ την Colorful, την RTX 2060. Η συγκεκριμένη από ό,τι βλέπετε είναι εξαντλημένη. Γενικότερα οι 2060 έχουν εξαντληθεί, όχι μόνο στο Kavadza, γενικότερα δεν υπάρχουν στην Ελλάδα. Αυτές εδώ από την Colorful ερχόντουσαν γύρω στα 500 ευρώ, κάπου εκεί πέρα
παίζανε μπαλίτσα. Οπότε όταν θα ξαναγίνει διαθέσιμη, να έχετε το νου σας να βάλετε αυτή την κάρτα. Θα μπορούσα να σας πω να βάλετε κάποια 1650 Super ή κάποια 1660, μόνο που μια 1650 Super έχει γύρω στα 3,5-4 εκατοστάρικα, μια 1660 έχει γύρω στα 5, μπορεί και 6 εκατοστάρικα. Οπότε δεν υπάρχει λόγος να βιαστείτε και να πάτε σε αυτήν. 2060 συνήθως έρχονται στην Ελλάδα, έρχονται τεμάχια από 2060, τις πιο ακριβές είναι τα ζόρια. Οπότε κάνετε λίγο υπομονή και να περιμένετε να έρθει αυτή εδώ η καρτούλα στα 5 εκατοστάρικα. Εντάξει, το ξαναλέω, 5 εκατοστάρικα είναι πολλά, αλλά τι να κάνουμε, συνεχίζουμε με αυτά που έχουμε. Οπότε αυτή εδώ θα είναι η κάρτα γραφικών και συνεχίζουμε πιο κάτω, πάμε στις μνήμες, οι οποίες και θα είναι αυτές εδώ από την G-Skill, 16GB εννοείται, δεν θα πηγαίναμε και σε κάτι λιγότερο, στα 3000 MHz δεν θα δουλέψει εκεί πέρα, στα 2666 θα δουλέψει, λόγω των περιορισμών που έχουμε στο 460 και στο i5, οπότε ναι, 2666 θα δουλέψει, αλλά έχουμε δύο τιμάκια, οπότε να έχουμε το Dual Channel, είναι αρκετά οικονομικά, λιγότερο από 64 ευρώ, σύν ότι έχουμε και CAS 16, κάτι πολύ σημαντικό για την ταχύτητα και την απόδοση στις μνήμες. Μια χαρά τίμιο κοιτάκι, αυτό εδώ θα έχουμε λοιπόν για το σύστημά μας. Επιστρέφω στον PC Builder και πάμε στο τροφοδοτικό, που και εδώ πέρα πρέπει να κάνω αρκετό ψάξιμο, γιατί βλέπετε υπάρχουν ένα σωρό και μάλιστα είναι και αρκετά άμεσα διαθέσιμα, όπως και αυτό που θέλω εγώ είναι άμεσα διαθέσιμο. Από την Be Quiet είναι το συγκεκριμένο, System Power 9, 600W και μάλιστα είναι και Semi Modular. Οπότε θα μπορούμε να κάνουμε και καλύτερο και ευκολότερο cable management μέσα στο κουτί. 600W για την 2060 φτάνουνε, μπορούμε να κάνουμε και κάποια αναβάθμιση στο μέλλον, οπότε είμαστε ok. Έχουμε εδώ πέρα την πιστοποίηση που χρειαζόμαστε 80+ bronze, να έχουμε ένα έτσι ποιοτικό τροφοδοτικό, και ζητάει γύρω στα 63 ευρώ. Θα μπορούσαμε να πηγαίναμε και σε ένα τροφοδοτικό με 7-8 ευρώ λιγότερα, πάλι στα 600W από την Be Quiet, που θα είχε όλα τα καλώδια πάνω. Τώρα για 7 ευρουλάκια, λέω αξίζει να μην έχετε όλα τα καλώδια πάνω για να γίνει και πιο εύκολα το cable management. Οπότε ναι, αυτό εδώ θα είναι το τροφοδοτικό μας. Συνεχίζουμε και πάμε τώρα στον σκληρό δίσκο, που θα πάμε σε έναν και μοναδικό SSD NVMe, που εννοείται στο μέλλον, αν θέλετε να κάνετε αναβάθμιση, το κάνετε πάρα πολύ άνετα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν θα βάλουμε αυτόν εδώ από την Crucial. Τον έχουμε δει ξανά και ξανά πάρα πολλές φορές. Ο P1 στα 500GB φτάνει να μπουν τα Windows και να μπουν και κάποια έτσι βασικά παιχνίδια. Και στη συνέχεια, όταν θα έχετε εύκαιρα μερικά χρήματα, μπορείτε να βάλετε έξτρα κάποιον ακόμα NVMe, μιας και έχουμε δεύτερη υποδοχή, ένα κλασικό SSD ή και ένα μηχανικό που είναι και αρκετά πιο οικονομική. Οπότε το ζυγίζετε στο μέλλον και κάνετε την αναβάθμιση που θέλετε. Για την ώρα μένουμε σε αυτόν εδώ, που είναι και αρκετά γρήγορο. 1900 ανάγνωση και 950 έγγραφη, MB το δευτερόλεπτο, μια χαρά φτάνει και περισσεύει και ζητάει περίπου 57 ευρώ. Αυτά λοιπόν θα είναι τα κομμάτια μας. Αν κατέβουμε κάτω κάτω, θα βρούμε ένα γενικό σύνολο 516 ευρώ και 24 λεπτά. Καθίστε να επιλέξω τι θέλω, ας πούμε, και δωρεάν συναρμολόγηση, να τα βάλω και όλα στο καλάθι μου να τα δούμε τα πράγματα. Ναι, είπαμε σύστημα στα 1000 ευρώ, αλλά αυτή τη στιγμή τα πράγματα που έχω εδώ πέρα στοιχίζουν 516. Ξαναλέω, από κάτω στην περιγραφή θα έχω και την κάρτα γραφικών, η οποία στοιχίζει άλλα 500 ευρώ περίπου, οπότε ναι, βγαίνουμε στα 1000 ευρώ συνολικά. Δύσκολη καιρή γενικότερα και προβλέπω ότι θα γίνουν ακόμα πιο δύσκολοι. Μακάρι να βγω ψεύτης, το εύχομαι πραγματικά να βγω ψεύτης, αλλά γενικότερα να είστε έτσι, να κρατάτε μια πισινή. Όλα τα πράγματα, όλα τα link, εγώ θα στα έχω κάτω στην περιγραφή, να δείτε τους συνδέσμους εκεί για να μην ψάχνετε, να τα βρείτε έτσι όμορφα και εύκολα. Και ξαναλέω, πείτε μου τη γνώμη σας για όλη την κατάσταση, πώς το βλέπετε εσείς να πηγαίνει. Ότι θέλω σχόλια να μου λέτε, Βασίλη, θέλω να δω σύστημα 500 ευρώ, 1000 ευρώ, 5000 ευρώ, 15000 ευρώ. Καλά, ένας μου γράψε 100.000 ευρώ, δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό, αλλά τι θα λέγατε να το προσπαθούσαμε. Θα ήθελα να δω από κάτω τι θα μου πείτε. Πέρα λοιπόν από τα link που θα έχω κάτω στην περιγραφή, θα έχω Facebook και Instagram δικά μου. Ακολουθήστε με εκεί πέρα, έξτρα υλικό και τα λοιπά, τα ξέρουμε και τα λέμε. Κουμπί συμμετοχή που να το πατήσετε, στηρίζετε πάρα μα πάρα πολύ την όλη προσπάθεια. Σύν ότι έχετε κάποια πλέον εκτήματα. Και τέλος, κάντε μια εγγραφή, κάντε ένα σχόλιο. Κάντε ένα like, κάντε ένα share, γιατί είναι και τζαμπαρία και βοηθάνε πάρα μα πάρα πολύ την όλη προσπάθεια. Να περνάτε καλά λοιπόν και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!